Να προσέχουμε τη μνησικακία, γιατί μας χωρίζει από τη χάρη του Θεού. Αγαπήσεις Κύριον το Θεό σου, εξ όλης της ψυχής σου, εξ όλης της διανοίας σου και των πλησίων σου ως τον εαυτόν σου. Όταν φεύγει η χάρη του Θεού από την ψυχή μας και μας πλησιάζουν τα πάθη, το μίσος ή η μνησικακία, αμέσως να τα ξεριζώνουμε, αμέσως να πέφτουμε μπρούμητα, είτε είμαστε στην εκκλησία είτε στην τράπεζα, και να λέμε «Ευλόγησον, συγχωρήστε με, ημάρτησα, έχω εκείνο το πάθος, βοηθήστε με ψυχικώς να μου εύχεστε να μου φύγει αυτό το πάθος που διατηρείται ακόμη στην ψυχή μου». Και να δεις πως ο Θεός θα ενεργήσει μέσα στην καρδιά μας. Όταν όμως δεν συναισθανόμαστε το κάθε πάθος και δεν το αποφεύγουμε, ριζώνει μέσα στην ψυχή μας τόσο πολύ, σε βαθμό που να μας χωρίζει από την αγάπη του Θεού. Τι κρίμα να στερούμαστε τον Χριστό, γιατί δεν έχουμε ταπείνωση, γιατί δεν μπορούμε να ταπεινωθούμε. Και όλο λέμε και σκεπτόμαστε, γιατί μου το έκανε αυτό και πώς μου το είπε και γιατί μου το είπε. Το γιατί και το πώς ποτέ δεν τελειώνουν. Σας το λέω να το ξέρετε. Δεν υπάρχει ταπείνωσης, δεν υπάρχει Χριστός. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει ο άνθρωπος να εργάζεται όσο το δυνατόν πνευματικός, να αγωνίζεται για τη σωτηρία του, να βλέπει τα πάθη του, τα ελαττώματά του, να βλέπει που λυπεί τον Θεό. Προσπαθώ με την προσευχή να σας βοηθήσω. Έλεγα, πώς γίνεται και να μην έρχεται η Θεία Χάρη στην ψυχή μας? Ποια είναι τα εμπόδια, τι φταίει? Και βλέπω κατά σειρά 2 βράδια και 1 μεσημέρι τα εξής. Το πρώτο βράδυ βλέπω και ανατέλει ένας ήλιος, πολύ λαμπερός και φωτεινός, και μέσα μου έλεγε μια φωνή, ότι έτσι φωτίζεται από τη Θεία Χάρη ο άνθρωπος όταν έχει πολλή βία και αυταπάρνηση, και ό,τι θλίψη είχα μου την πήρε αυτό που είδα. Το άλλο βράδυ είδα πολλά τυχώματα και μόλις έμπαινε ανάμεσα λίγο φως με την ανατολή του ηλίου και περνούσε καμιά αχτίνα. Και μία φωνή μου έλεγε ότι είναι στον άνθρωπο που δεν κάνει τα έργα του Θεού όπως πρέπει. Και πάλι το άλλο μεσημέρι έβλεπα μικρά μεγάλα τυχώματα και κοίταζα σε ποιο μέρος θα μπει λίγος ήλιος. Και έλεγα, τι μεγάλος Θεός είναι. Παρόλο ότι αμαρτάνουμε, ότι έχουμε τυχώματα, δηλαδή εμπόδια, έστω και λίγο φως έρχεται και κοιτάζει να μας ζεστάνει, να μας ζωογονήσει, να έχουμε πότε μία παρηγοριά. Και έφυγε η λύπη και σαν να μου έλεγε μη στεναχωριέσαι, θα βγει εκείνος ο ήλιος και θα διαλύσει όλα τα τυχώματα. Γι' αυτό ας προσέξουμε, ας βοηθήσουμε τον εαυτό μας με την προσευχή και να ζητήσουμε το φως της θεότητος να έρθει να λάμψει μέσα μας. Να αφήσουμε τις συζητήσεις και να κυνηγήσουμε τον Θεό για να μας ανοίξει τον παράδεισο. Πρέπει όμως και εμείς ολοψύχως να τον αγαπήσουμε εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της καρδίας και εξ όλης της ισχύως μας. Σας τα λέω αυτά από πολύ πόνο, γιατί είναι μεγάλο το θέμα της σωτηρίας μας και να μην το παίρνουμε αψήφιστα και ρηχά. Λίγο φόβο Θεού, λίγη αυταπάρνηση, το όνομα του Θεού να κυνηγάμε και τότε θα δείτε ο Θεός τι θα μας χαρίσει. Ο Θεός μας χαρίζει ένα αμπέλι που έχει πέτρες, αγριάδες και σου λέει αυτός το χαρίζω, όπως θέλεις φτιάξ' το. Και παίρνεις και σκάβεις και πετάς τις πέτρες και τις αγριάδες. Μετά το οργώνεις, το φυτεύεις, το λιπαίνεις, το καλλιεργείς κτλ. Πάντα να έχουμε αμφιβολία και στο αυτί και στο στόμα, γιατί καμιά φορά λέμε μια λέξη πάνω στο θυμό μας και δεν τη θυμόμαστε και τα παίρνουμε όλα στην πλάτη, τα ανευλόγητα κτλ. Και ύστερα γονατίζουμε και πάσχει η ψυχή μας, πάσχει το σώμα μας, η διάνοιά μας. Κυρίως όμως να προσέξουμε το στόμα μας, για να έρθει η χάρις του Θεού στην ψυχή μας, για να μην υστερούμεθα τα μεγαλεία του Θεού.
Σήμερα ήρθε ένας κύριος που μόλις μπήκε μέσα στο μοναστήρι, είπα «Αυτός ο άνθρωπος κάτι καλό έχει μέσα στην ψυχή του». Δεν ξέρω, μία αλλίωση ήρθε μέσα στην ψυχή μου. Είχε ένα προσωπάκι που έλαμπε. Πριν έρθει στο αρχονταρίκι, μιλούσα με λαϊκούς για την προσευχή. Τι δύναμη έχει η προσευχή και τι σοβαρό είναι όταν ο άνθρωπος προσέχει στο θέμα της ψυχής. Όχι προσευχή άντε να τελειώσουμε μόνο τα κομποσχήνια μας, και αυτό βέβαια το δέχεται, αλλά να νιώσουμε τον Δεσπότη μας Χριστό, να τον νιώσουμε στην καρδιά μας. Αυτή είναι η πραγματική προσευχή. Καθώς λοιπόν συζητούσαμε τι είναι η προσευχή, ο άνθρωπος αυτός ακούγοντας προσευχή μέσα του αλλοιώθηκε. Το πρόσωπο του έλαμψε περισσότερο. Είδα σαν μία αχτίνα στο πρόσωπό του και μου είπε «Γερόντισσα, μπορώ να σας μιλήσω?» «Ευχαρίστως να μου μιλήσετε», είπα. «Εγώ», είπε, «ήμουν 10 χρονών παιδάκι. Η μητέρα μου ήταν ευσεβεστάτη, πολύ άγια γυναίκα. Τέτοια ακρίβεια που είχε στη ζωή της, σαν να ήταν μία κατά κόσμον μοναχή. Και αν δεν ζούσε στο μοναστήρι, πολιτευόταν σαν να ήταν μοναχή. Τόση ευλάβεια είχε. Και μου λέει μια μέρα, «Παιδάκι μου, να πάμε στον Εσπερινό, να πάμε στην εκκλησία να ανάψουμε ένα κεράκι?» «Να πάμε, μανούλα». Αφού φτάσαμε, μόλις μπήκαμε στην εκκλησία, σαν να με τράβηξε μια δύναμη στο παγκάρι. Και βλέπω μια πανύψηλη μοναχή με κάλυμμα που είχε ένα κόκκινο σταυρό. Εγώ την κοίταζα, αυτή με κοίταζε. Η μητέρα πήγε να προσκυνήσει τις εικόνες. Κάτι ανεξήγητο με τραβούσε να την κοιτάζω όλο και περισσότερο. Άμα το σκεφτώ, σαλεύεται ο νους μου. Τέτοια ομορφιά, τέτοια ωραία μορφή, τέτοιο κάλος, άστραφτε το πρόσωπό της. Και εγώ την κοίταζα και αυτή με κοίταζε και μου χαμογελούσε. Και εγώ την κοίταζα και δεν τη χόρτενα. Έλαμε το πρόσωπό της. Και αυτή η αχτινοβολία που έλαμε στο πρόσωπό της ήρθε στην καρδιά μου. «Μαμά, μαμά, μαμά», φώναξα εκείνη την ώρα. «Τι είναι, παιδάκι μου, τι έπαθες?» Μία γυναίκα που μοιάζει με την Παναγία κάθεται εδώ στο παγκάρι και με ρωτάει «Πού είναι, παιδί μου, πού είναι, παιδάκι μου?» Δεν την έβλεπε η μητέρα μου. «Να καλέ, μαμά, εδώ στο παγκάρι, δεν τη βλέπεις? Κοίταξε τι ανάστημα, τι όμορφη που είναι. Πολύ ωραία, λάμπει, μαμά, λάμπει». Η γυναίκα αυτή, μόλις φώναξα, βάδισε σιγά σιγά, άνοιξε την ωραία πύλη και μπήκε μέσα στο ιερό. Αυτό δεν μπορώ να το ξεχάσω. Όπου πάω και όπου σταθώ, αυτό το πρόσωπο βλέπω μπροστά μου. Και από τότε άρχισα να κάνω την παράκληση της Παναγίας. Πολύ την αγαπώ. Τέτοια αγάπη που έχω στην Παναγία, γερόντισσα, μα δεν λέγεται. Του είπα, αφού την αγαπάς, να εύχεσαι και για μένα. Πολύ την αγαπάω. Αλήθεια, δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Και του είπα, αφού τόσο την αγαπάς, αντί για 1 φορά, 3 φορές την ημέρα να την κάνεις παράκληση. «Ναι», με ρώτησε, «μπορώ?» «Πώς δεν μπορείς?» του απάντησα. 3 φορές την ημέρα παράκληση να κάνεις. Τι μεγαλείο, τι πίστη που έχουμε. Σκεφτείτε, αφού και τώρα που είναι μεγάλος άνθρωπος, την βλέπει μπροστά του μετά από τόσα χρόνια. Δεν μπορεί να του φύγει αυτή η μορφή. Και λέω, για κοίταξε τι κάνει ο Θεός. Τι εμφυτεύτηκε στην ψυχή αυτού του ανθρώπου από την παιδική του ηλικία. Και όταν τα διηγείτο, άστραφτε το πρόσωπό του και έβλεπε στο θείο χορτασμό στην καρδιά του. Έμεινα αναλογιζόμενη τι μπορεί να συναντήσει κανείς σε ένα κοσμικό άνθρωπο. Τα ματάκια του μέσα δάκρυζαν, αφού μου ήρθε μέσα στην ψυχή μου ένα άλλο πράγμα. Τόσο πολύ αντανάκλασε η χάρις της Παναγίας μέσα στην ψυχή μου. Τόση ευλάβεια αισθάνθηκα, τόσο πολύ αλλοιώθηκα, που κατά κάποιον τρόπο η ψυχή μου ήθελε να τον αγκαλιάσει. Και ήθελα να καταλήξω τι ωραίο πράγμα η Κυρία Θεοτόκος να παρουσιάζεται σε ορισμένους ανθρώπους για να μας δείξει τα μεγαλεία που έχει ετοιμάσει ο Θεός στον ουρανό και την αγάπη που έχει προς εμάς. Τι σπουδαίο, πολύ σπουδαίο.